Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας διαβάσω από το κείμενο που απέστειλε η εισαγγελία στη Βουλή. Διαπιστώνεται έλλειψη αρχής εκτέλεσης εγκλήματος απάτης σχετικής με επιχορηγήσεις. Υπογραμμίζεται η απουσία οποιασδήποτε μορφής ανταλλάγματος, άρα δεν τίθεται θέμα ενεργητικής ή παθητικής δωροδοκίας. Ο υποφαινόμενος δεν υπερεύει το στάδιο των μη αξιόπινων προπαρασκευαστικών πράξεων και δεν έφτασε στο επίπεδο αρχής εκτέλεσης, ώστε να στοιχειοθετηθεί έστω και σε μορφή απόπειρας το αδίκημα της απάτης σε βάρος των συμφερόντων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το κύριο αδίκημα, PIF, είναι νομικά ανύπαρκτο. Αυτά λέει το διαβιβαστικό, όπως ακριβώς σας τα διάβασα επί λέξη. Παρόμοια λέγει και τον κύριο Χαράλαμπο Αθανασίου στο ίδιο κείμενο. Άρα λοιπόν από το ίδιο το κείμενο που ήρθε στη Βουλή επιβεβαιώνεται ότι δεν υπάρχει ούτε καν απόπειρα δικήματος σε βάρος ευρωπαϊκών συμφερόντων και γίνεται σαφές ότι ουδέμια σχέση έχουμε με τις παράνομες ενέργειες που ορθώς διερευνώνται στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Ούτε έχω σχέση με παράνομες επιδοτήσεις, ούτε με βοσκοτόπια, ούτε με τίποτε άλλο. Επομένως, η πραγματικότητα είναι αυτή και δεν επιδέχεται καμίας αμφισβήτησης. Παρά την έλλειψη αδικήματος, ζητώ απερίφραστα την άρση της ασυλίας μου, όχι ως εγκαλούμενος, αλλά για να κλείσει οριστικά αυτή η υπόθεση. Δεν φοβάμαι, έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη στους λειτουργούς της και ζητώ από τους συναδέρφους μου να ψηφίσουν την άρση αυτή. Ως βουλευτές τιμούμε την εντολή μας και είμαστε υπερήφανοι για τη συμβολή μας στη λειτουργία της δημοκρατίας, τόσο ως νομοθέτες αλλά και ως λαϊκοί εκπρόσωποι. Η εκπροσώπηση σημαίνει ότι είμαστε παρόντες στην καθημερινή ζωή των πολιτών. Η παρουσία του βουλευτή δεν αποτελεί ανάμειξη, αποτελεί καθήκον.